Άκου, έχω ένα σχέδιο για το πώς να ξεφορτωθούμε τη φτωχιά. Έλα λοιπόν, για λέγε. Προτείνω να τη συστήσουμε, να κάνουμε μια ψεύτικη ληστεία και να πούμε ότι έφταιγε η Βιργινία. Μετά θα τη διώξει η Κίτη σίγουρα. Αυτή είναι πια πολύ καλή ιδέα και δεν θα χρειάζεται να την κουβαλάμε και μαζί μας παντού. Caramel Kings. Σε παρακαλώ, βοήθησέ με. Ω Θεέ μου, αστεγοί άνθρωποι πάλι, πώς ήρθες εδώ πέρα? Θα καλέσω την αστυνομία. Σε παρακαλώ, όχι την αστυνομία. Δεν θα επιβιώσω στο κελί πάνω από 3 μέρες. Φύγε από εκεί αμέσως. Δώσε μου λεφτά για κολατσιό και θα φύγω. Αλήθεια. Αυτό ήταν. Θα καλέσω την αστυνομία. Όχι, σε παρακαλώ, δεν έχω φάει τίποτα για 3 ημέρες. Ωχ, λείπαμε ήδη για αυτό το κορίτσι. Άκου, ποιο είναι το όνομά σου? Βιργινία. Βιργινία, θέλεις να έρθεις να μείνεις μαζί μου? Σίγουρα, αλήθεια? Ναι, έχουμε ένα μεγάλο σπίτι και μπορείς να μείνεις, δεν θα χρειαστείς τίποτα. Φυσικά και θέλω. Ευχαριστώ, είμαι τόσο χαρούμενη τώρα. Θα έχω τη ζωή που πάντα ονειρευόμουν. Οκ, πάμε μέσα τότε να συγνωρίσω στον παπά σου. Αχ, θα έχω μια κανονική οικογένεια. Πάμε. Αγαπητέ άντρα, κοίτα τι έφερα. Αγάπη μου, ποια είναι αυτή? Αυτό είναι ένα άστιγο κορίτσι. Τη βρήκα στον δρόμο και αποφάσισα να τη φέρω να μείνει μαζί μας. Είναι τόσο γλυκιά. Δες. Λοιπόν, σέβομαι την απόφασή σου. Άρτσι. Βιργινία, τι σπίτι είναι αυτό που έχετε? Είναι τόσο υπέροχο και τόσο ακριβό. Και αυτός ο μαύρος πίνακας είναι τόσο περίεργος. Δεν είναι πίνακας αυτός, τηλεόραση είναι. Μαμά, γιατί με τρομάζει έτσι? Θα μπορέσουμε να δούμε YouTube εκεί. Και τι είναι αυτό? Τι μυρωδιά είναι αυτή? Τα σκουπίδια μυρίζουν καλύτερα. Βιργινία, ας κοιτάξουμε τα πάντα αργότερα. Τώρα μπορείς να ξεκουραστείς στο καναπέ. Αλήθεια, θα κοιμηθώ στο καναπέ σήμερα το βράδυ? Πω, τόσο τέλεια είναι. Πόσο μαλακός είναι. Τι τρέχει? Ναι, χρειάζεται αρκετή δουλειά. Σύμφωνο, απλά πρέπει να διώξουμε τη φτώχεια από πάνω της. Βιργινία. Τι μαμά? Πρώτα ας πάμε στο μπάνιο, πρέπει να πληθείς. Εντάξει. Και φέρω και μια σκούβα. Πάμε. Ας πάμε. Είμαι τόσο όμορφη, τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αλήθεια. Ναι, μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα δάσκαλο και τη γλώσσα. Και μια ετικέτα. Πάμε τώρα να φάμε, εντάξει? Hurry! Βιργινία, να σου δώσω σαλατούλα? Δεν χρειάζεται, θα το κάνω μόνη. Δεν χρειάζεται να το κάνεις με τα χέρια, πιάσε τη λαβίδα. Αυτά είναι πιάστρες. Νόμιζα ότι είναι κάτι σαν από το καβούρι. Να σε με να σε βοηθήσω λίγο. Καλή σου όρεξη. Ευχαριστώ. Νομίζω πως χόρτασα. Βιργινία, γι' αυτό υπάρχουν οι πετσετούλες. Θα πάρω το δάσκαλο συμπεριφοράς. Γνωριστείτε, αυτό είναι το δωμάτιό σου τώρα. Wow, είναι τόσο τέλειο. Βλέπω ότι τα μαθήματα σου κάνανε καλό. Cool. Οκ, μπορείς να φτιάξεις τα πράγματά σου αργότερα. Θα καθαρίσουμε την κουζίνα. Κανένα πρόβλημα, μαμά. Γεια. Γεια σας, και έχουμε ένα πακέτο. Μάλλον ο διανομέας έκανε λάθος στη διεύθυνση. Σε ευχαριστώ πολύ. Παρεμπιπτόντως, αυτή είναι η Βιργινία και αυτή είναι ο Κούζα και η Φλόρα. Είναι γείτονες και οι γονείς τους δουλεύουν για την εταιρεία. Συγγνώμη, αλλά ποια είναι αυτή? Αυτή είναι η κόρη μου. Κόρη? Πρώτη φορά το ακούω αυτό. Εμφανίστηκε σήμερα, τη βρήκα στο δρόμο.
Τι είναι τούτο πάλι, κάποιο είδους άστεγη? Γιατί τώρα έχει ένα σπίτι και μια οικογένεια και είναι λίγα χρόνια μικρότερη από εσάς. Οπότε θα ήταν ωραίο να γίνετε φίλοι. Ναι, βέβαια. Με μεγάλη χαρά να βγούμε βόλτα μαζί. Τέλεια, το ήξερα ότι είστε καλά παιδιά. Θα το πω στους γονείς σας. Πόσο ευγενικοί είστε. Ναι, πηγαίνουμε. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι τώρα θα έχω φίλους. Πού πάμε? Άκου, δεν είμαστε φίλοι σου, εντάξει, να το θυμάσαι αυτό. Κοίτα πως είσαι ζητιανάκι. Πιστεύεις ότι με το που βάλεις ακριβά ρούχα γίνεσαι αυτομάτως και πλούσια? Τότε γιατί συμφωνήσατε να είστε φίλοι μαζί μου? Οι γονείς μας δουλεύουν για την κυρία Κίτη και άμα αρνηθούμε, η κυρία Κίτη θα απολύσει τους γονείς μας. Νομίζω ότι πρέπει να εξηγήσω τα πάντα στη μαμά. Σταμάτα. Μην πεις τίποτα, θα υποσχεθούμε, εντάξει? Οκ, τότε. Ας κάνουμε μια βόλτα, για παράδειγμα. Με τίποτα, για να δούνε σε όλη την πόλη ότι περπατάμε με μια φτωχιά. Θα κάτσουμε στην αυλή και μετά γρήγορα σπίτι. Οκ. Τι να κάνουμε? Πω, τι τέλειο ηλεκτρικό αμάξι είναι αυτό. Έλα γρήγορα, βγάλε μια φώτο. Ωραία βγήκε. Ας βγάλουμε μια φωτογραφία όλοι μαζί. Οκ. Σούπερ, θα την ανεβάσω στο Insta. Έτοιμη. Τόσο likes με τη μία. Δείξε μου. Γιατί δεν είμαι στη φωτογραφία? Έλα τώρα, πολύ το τριβελίζεις. Οι φτωχοί δεν ανήκουν στη φωτογραφία. Μαζί με τους νορμάλ, εντάξει. Δεν είναι δίκαιο. Τι περίμενες? Ήσου ζητιάνα, πάντα θα σε ζητιάνουν. Φλόρα, έλα, μην ασχολείσαι μαζί της. Έλα, πάμε Λούνα Πάρκ εμείς. Λούνα Πάρκ? Θέλω, ναι. Τι άλλο, σπίτι θα μείνεις? Και μην περνάει καν από το μυαλό σου να παραπονεθείς. Πάντα θα σε ζητιάνουν. Βυργινία, γύρισες κιόλας? Γιατί, παιδιά, έχω μια επίκουσα δουλίτσα. Οκ. Θα πάω να ξαφρώσω στο δωμάτιό μου. Κάτι έγινε. Είσαι λίγο χλωμή. Καλά είμαι, όχι, απλά λίγο κουρασμένη. Οκ, ξεκουράσου. Από ό,τι φαίνεται κάτι έγινε και έφυγε η Βυργινία τόσο γρήγορα. Θα πάρω τα παιδιά να μου πούνε. Να τους πω να έρθουν γρήγορα. Παιδιά, μπορείτε να έρθετε γιατί η Βυργινία μάλλον της λείπετε. Δεν ήθελε να φύγετε, στεναχωρέθηκε. Και τι είδος διασκέδαση θέλετε? Τι, ένα ελικόπτερο στο σπίτι? Οκ, μπορείτε να πάρετε αμάξι. Εντάξει. Παιδιά, σας ευχαριστώ που ευχαριστείτε λίγο τη Βυργινία. Δεν είναι αυτός της τελευταία. Είναι μάλλον το στρες από την αλλαγή. Συμφωνώ, η πλούσια ζωή δεν είναι εύκολη. Ας τη φωνάξω τώρα, Βυργινία. Βυργινία. Μαμάκα, έρχομαι. Γεια. Εγώ τους κάλεσα, γλυκιά μου, θα μπορούσες λίγο να διασκεδάσεις. Έλα, πάρε τα κλειδιά για να κάνετε βόλτες. Τέλειο. Μπορείτε να πάτε, καλά να περάσετε. Απλά να προσέχετε, σας παρακαλώ. Μην ανησυχείς, όλα θα είναι πένα. Σου λείψαμε? Δυστυχώς όχι. Έλα, μπες μέσα, δεν μπορούμε να περιμένουμε άλλο. Θα έχουμε αρκετό αέριο. Τι λες βρε, τι καύσιμο, ηλεκτρικό είναι, έχει ρεύμα, κινείται έτσι. Μα πώς το ξέρει αυτό? Δεν έχει δει τίποτα τέτοιο ξανά στη ζωή της, μόνο σκουπίδια. Οκ, ας πάμε. Τι κάνεις εκεί? Πιστεύω θα χρειαζόσουν ένα τρέξιμο. Είσαι σοβαρή, ανοίξε τις πόρτες. Έτρεξα τόσο γρήγορα πίσω από το αμάξι που... Βιρτζίνια, τι κάνεις? Το να βάζεις τα βρωμοποδαρά σου στον καναπέ δεν είναι και πολύ καλή ιδέα. Συγγνώμη.
Γιατί είσαι τόσο στενοχωρημένη, έγινε κάτι? Όχι, όλα είναι καλά. Πέρασαμε πολύ καλά με το ηλεκτρικό αμάξι. Τώρα θα πάω να πλύνω λίγο τα ποδαράκια μου. Νομίζω κάτι συμβαίνει στο κορίτσι μας. Δείχνει αναστατωμένη. Νομίζω ότι χρειάζεται μια περίοδο προσαρμογής στο νέο περιβάλλον. Παιδιά, εσείς ξέρετε τι συμβαίνει με τη Βιργινία? Άμα ξέρετε, κάντε ένα like στο βίντεο. Ανησυχώ πολύ. Ναι, μπορώ. Ο παπάκας και εγώ θα πρέπει να φύγουμε σήμερα για να πάμε στη δουλειά. Μπορείς να κάνεις ένα πάρτι εδώ στο σπίτι για να μην είσαι μόνη σου. Πάρτι! Τέλεια! Δεν με έχουν καλέσει ποτέ σε πάρτι. Αυτό είναι τέλειο. Είπα ήδη το Κούσα και τη Φλόρα και θα έρθουνε σίγουρα. Και Ίσα και η Φλόρα, όχι αυτή. Όχι. Τι λες, μα είναι φίλη σου. Βλέπεις, δεν ήθελα να σου πω κάτι, αλλά με καλούν συνέχεια ζητιάνα και φτωχιά και με απειλούν. Με κοροϊδεύουν συνέχεια. Κι όμως ο Κούζα και η Φλόρα, μα αν είναι δυνατόν, παρεξήγησες. Αλλά μαμά... Βιργινία, νομίζω ότι κάτι δεν έχεις καταλάβει καλά. Πιστεύω ότι αυτό το πάρτι θα σε φέρει όλο και πιο κοντά, εντάξει? Συγγνώμη, έχω μια σοβαρή κλίση. Ίσως η μαμά έχει δίκιο, ίσως μπορούμε να τα βρούμε σε αυτό το πάρτι. Θα πάω να ετοιμαστώ. Ωραία παρτάρα θα έχει εδώ. Η Ζητιάνα προετοιμάστηκε καλά. Παιδιά, πρέπει να σας μιλήσω. Τότε μίλα. Πόσο καιρό θα με λέτε Ζητιάνα και φτωχιά? Γιατί δεν μπορούμε να γίνουμε φίλοι? Πού είναι το πρόβλημα? Έχεις δίκιο. Ο Κούζα και εγώ το παραπήγαμε. Ειρήνη τότε? Ναι, δεν μπορούμε όμως να το κάνουμε νηπιαγωγείο εδώ. Οκ. Ελάτε παιδιά, τι κάνετε εκεί πέρα? Είστε έτοιμοι για πάρτι? Ναι. Απλά δείτε εμένα και μην κάνετε πολύ θόρυβο και προσέχετε και τη Βιρτζίνια. Τώρα έχει γίνει σαν μικρή αδερφή για εμάς. Ναι. Χαίρομαι πολύ που η Βιργινία βρήκε τόσο υπέροχους φίλους, πραγματικά. Αγάπη μου, πρέπει να πηγαίνουμε. Ωραία, οπότε εμείς φεύγουμε, bye. Τότε να ξεκινήσουμε το πάρτι. Οκ, ας κάνουμε μια συμφωνία. Εμείς θα περάσουμε καλά, εσύ δεν θα μας ενοχλείς. Τι κάνετε παιδιά, μόλις τα βρήκαμε αφού. Καλά πίστεψες ότι θα γίνουμε πραγματικά φίλοι σου, Ζητιάνα? Φλόρα, ακούς τι λέει αυτή. Α, ναι. Όλα τα μπαλόνια σκάσαν εξαιτία σου. Πρόσεχε. Μα δεν ήρθα καν κοντά σας. Με αποσυντώνησες επειδή μίλησες. Έλα, φέρα μας ποτά τώρα. Τέλεια φωτογραφία. Κοίτα εδώ να δεις τι έγινε, με πήρε ο ύπνος στο μάθημα. Αυτό είναι φρικτό και η δασκάλα τι δεν το πρόσεξε? Φυσικά και το πρόσεξε και με πέταξε έξω από την τάξη. Ναι, αστείο, θα πάω να βρω λίγα popcorn. Δεν το πετύχα. Τι κοιτάτε, δείξτε μου λίγο. Τι άλλο, αφού δεν ξέρεις κανέναν εδώ. Και ενδιαφέρομαι. Δεν πρόκειται να σου δείξω. Βιργινία, τι έκανες εκεί πέρα? Δεν ήμουν εγώ, ήταν ο Κούζα. Μη μου πεις, εσύ φταίς που αναποδογύρισε το κουτί με τα popcorn. Γρήγορα πάρε μια σκούπα και σκούπισέ τα. Όχι. Κάντο αμέσως, αλλιώς θα πάρουμε τηλέφωνο τη μαμά σου. Okay. Αυτό το φτιάρι σου πάει πάρα πολύ, να ξέρεις. Ναι, η δουλειά της καθαριότητας είναι δική σου, όχι δική μας. Έλα με μένα. Άκου, ξέρω πως θα διώξουμε από το σπίτι μας αυτή τη φτωχιά. Εμπρός λοιπόν, για λέγε. Προτείνω να της τη φέρουμε, να στήσουμε μια ψεύτικη ληστεία, να πούμε ότι φταίει η Βιργινία και μετά η Κίτη σίγουρα θα τη διώξει έξω από το σπίτι. Αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα και έτσι θα την ξεφορτώθουμε που μας έχει κατσικωθεί. Οπότε άκου προσεκτικά το σχέδιο. Τέλειο. Ορίστε το καινούργιο popcorn όπως ζητήσατε. Τέλεια. Τι είναι στο μαγούλος? Δεν ξέρω τι είναι εκεί. Μπλε, μάλλον κάπου θα λερώθηκες. Πήγαινε γρήγορα στο μπάνιο. Οκ. Δεν υπάρχει τίποτα εκεί πέρα.
Άνοιξε την πόρτα. Αχ, όχι. Νομίζω ότι κόλλησε η πόρτα. Τι θα κάνουμε τώρα, πω. Ανοίξτε τη γρήγορα, δεν είναι αστείο πια. Καλά να περάσεις, Ιντιανάκι. Ανοίξτε. Είσαι έτοιμος? Ναι. Ανοίξτε. Τι γίνεται εκεί πέρα? Ανοίξτε μου γρήγορα, σας παρακαλώ. 2 ώρες αργότερα. Επιτέλους, νόμιζα θα έμενα εδώ μέσα για πάντα. Κούζα, Φλόρα, πού είστε? Ω Θεέ μου, τι συνέβη εδώ πέρα? Και τώρα ήρθαμε πίσω. Πώς ήταν το πάρτι σας? Τι συνέβη εδώ? Μας λίστεψαν. Τι έγινε? Μαμά, αλήθεια δεν ξέρω τι συνέβη εδώ. Και ξέρουμε ότι εδώ πέρα είναι το μαξιλάρι της Βιργινίας. Τι συνέβη εδώ? Είναι τα λεφτά και τα κοσμήματά μου. Βιργινία, μα πώς μπόρεσες να το κάνεις αυτό σε μένα? Μαμάκα, δεν ήμουν εγώ, αλήθεια μου τη στήσανε, ήμουνα στο μπάνιο εγώ. Πώς μπόρεσες, εμπιστεύτηκα. Αλλά λέω την αλήθεια, δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Φύγε. Αλλά μαμά, είπα φύγε τώρα. Δεν το πιστεύω, εγώ τη λυπήθηκα, ήθελα να της δώσω μια καλύτερη ζωή και αυτή... Μην αγχώνεστε κυρία Κίτη, ήταν μια συνηθισμένη Σιτιάνα απλά. Ήταν έτοιμη να κάνει και χειρότερα πράγματα για τα λεφτά. Φαντάσου πόσο θα στεναχωρηθεί ο Άρτσι όταν το μάθει. Μη στεναχωριέστε. Γεια σου ζωή στον δρόμο. Ένιωθα καλύτερα χωρίς εσένα. Πρέπει να βγάλω τα παπούτσια μου εδώ. Εδώ χάθηκες εσύ. Τι άλλο έχουμε εδώ? Κομμάτι από χαρτί. Ωραία, βρήκα ένα παλιό αγκούρι. Θα το φάω. Κάνει τόσο κρύο. Κομμάτι από χαρτί. Τώρα μπορώ να κοιμηθώ επιτέλους. Αγάπη μου, γύρισα. Άρτσι. Σαν κάτι να λείπει φαίνεται. Πού είναι η Βιρτζίνια, στο δωμάτιό της? Άρτσι, καλύτερα να καθίσεις. Με τρομάζεις, ξέρεις τι έγινε? Η Βιργινία δεν ζει μαζί μας πια. Τι, γιατί? Γιατί αποδείχθηκε ότι είναι κλέφτης. Είσαι σοβαρή, δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό. Ούτε εγώ το πίστευα, αλλά τότε η Φλόρα και ο Κούζα βρήκανε μια τσάντα με λεφτά και κοσμήματα κάτω από το μαξιλάρι της. Το πιστεύεις αυτό? Μα αυτό δεν βγάζει νόημα. Γιατί έφυγε με τα λεφτά μας τότε? Δεν ξέρω, ίσως δεν είχε χρόνο. Μην ανησυχείς, θα το ανακαλύψουμε αμέσως. Πριν το πάρτι εγκατέστησα κάμερες παρακολούθησης στο δωμάτιο. Για να δούμε τώρα. Περίμενε λίγο. Είναι ο Κούζα και η Φλόρα. Τι κάνουν εκεί πέρα? Τι κάνουνε? Μου φαίνεται ότι κάνουν μια ψεύτικη ληστεία. Μα γιατί? Για να παγιδεύσουν τη Βιρτζίνια. Αυτοί βρήκανε το σάκο με τα κλεμμένα αγαθά. Ναι. Είναι τρομακτικό, από ό,τι φαίνεται. Έδιωξε το κορίτσι μας έξω για το τίποτα. Άτσι πρέπει να τη φέρουμε πίσω αμέσως. Συμφωνώ, αλλά πρώτα πρέπει να κανονίσουμε τον Κούζια και τη Φλόρα. Κάλεσέ τους. Φλόρα, γεια σου. Μπορείτε να έρθετε εσύ και ο Κούζα αμέσως? Γιατί θέλουμε να μας βοηθήσετε να βρούμε το κλέφτη. Ναι, θα περιμένουμε. Ελάτε σε 5 λεπτάκια, ναι. Έλα, πάει. Εντάξει, θα έρθουν. Ήρθαμε. Κυρία Κίτη, πού είστε? Ήρθαμε. Εδώ είμαστε. Θα θέλατε να μου πείτε λεπτομέρειες για τη ληστεία? Τι να σας πούμε, φαίνεται πως όλα ήταν ξεκάθαρα. Η Βιργινία σας έκλεψε. Ναι, οι κάμερες μου νομίζω έχουν άλλη γνώμη.
Θα εξηγήσω τα πάντα. Τίποτα δεν χρειάζεται να εξηγήσετε, είναι ξεκάθαρο. Αποφασίσατε να τη στήσετε σε ένα αθώο φτωχό κορίτσι. Ναι, γιατί είναι φτωχιά και δεν της αξίζει να μένει σε αυτό το Φλόρα, σπίτι. βούλωστο! Σας παρακαλούμε, συγχωρέστε μας, μην μας τιμωρήσετε. Σε ευχαριστώ. Θα πάω αυτό το βίντεο στην αστυνομία και θα αποφασίσουν αυτοί αν θα σας τιμωρήσουν ή όχι. Τώρα πήγαινε. Οκ, τους αντιμετωπίσαμε αυτούς. Τώρα πρέπει να βρούμε τη Βιργινία όσο πιο γρήγορα Πήγαμε. γίνεται. Βιργινία! Βιργινία! Άρτσι, δεν τη βρίσκω πουθενά. Έχει τόσο κρύο έξω, θα παγώνει τώρα. Μην ανησυχείς αγάπη μου, θα τη βρούμε σίγουρα. Πάμε. Βιρτζίνια! Κάνει τόσο κρύο. Και έχω φάει το τελευταίο. Κάνει τόσο κρύο, θα το φάω. Θα ήθελα τώρα να ζεστώ τσαγάκι από τη μαμά και τον παπά. Βιργινία, το κορίτσι μας, πόσο χαίρομαι που σε βρήκαμε. Μαμά, παπά, συγγνώμη που δεν σε πιστέψαμε. Έφταιγε ο Κούζα και η Φλόρα. Στην έστησαν. Είμαι πολύ χαρούμενη που όλα ξαδιαλύθηκαν. Θέλετε? Αγάπη μου, πάμε σπίτι, κάνει κρύο εδώ. Και ο Κούζα και η Φλόρα, τι? Τώρα θα πάθουν ότι τους αξίζει. Οκ, παιδιά, σας άρεσε το βίντεο? Αν ναι, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Αγάπες μου, πάμε σπίτι, βρωμάει πολύ εδώ. Είναι τέλειο, δοκιμάστε το. Όχι, ευχαριστώ. Όχι, ευχαριστούμε.